Είπαμε ότι θα επανέλθουμε με βιντεάκι, καθώς γίνεται ο κακός χαμός, δεν μπορούμε να σταθούμε πουθενά. Είμαστε εδώ μπροστά από το περίπτερο των εκδόσεων Μιχάλη Σιδέρη. Και τώρα δεν θα μιλήσουμε μόνο για βιβλία, μιλήσαμε. Έχω δίπλα μου ένα πάρα πολύ αγαπημένο καλλιτέχνη, αγαπημένο φίλο που έγινε και από το ραδιόφωνο και χαίρομαι πάρα πολύ που τα λέμε, συνάδελφο, τον Δημήτρη τον Κοντοδήμο. Και εντάξει, εδώ μας συγχωρήσετε για ορισμένα μικρά θέματα. Θα πάει ο κόσμος πιο πίσω, θα πάμε και εμείς πιο πίσω. Τι να κάνουμε? Λοιπόν, θέλουμε λίγο να μιλήσουμε, γιατί είναι μια καλή ευκαιρία να συναντήσουμε συναδέλφους, ηθοποιούς, καλλιτέχνες γενικότερα και να μας μιλήσουν για τη δουλειά τους. Εδώ, μιας και έχουν έρθει ως περιπατητές. Δημήτρη, καλώς ήρθες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου, Κατερίνα μου. Εντάξει, με δυσκολίες λίγο, αλλά θα τα καταφέρουμε. Λοιπόν, τι ετοιμάζεις? 24 του μηνός, τώρα στη Σεπτεμβρίου, στο Δήμο Κηφισιάς, στο θέατρο της Νέας Ερυθρέας, παρουσιάζεται μια κομμωδία που λέγεται Πίτσα Μεσέντες. Η κομμωδία αυτή μιλάει μάλλον μέσα από κωμικοτραγικά στοιχεία και σάτυρα για την έλλειψη επικοινωνίας. Δυστυχώς οι άνθρωποι σήμερα, αυτό που μαστίζει την εποχή μας είναι η έλλειψη επικοινωνίας. Αυτό είναι το πιο βασικό, να κάνω μια ανωτελεία. Είναι το πιο σημαντικό και το πιο σπουδαίο. Συνήθως άλλο λέει ο ένας, άλλο καταλαβαίνει ο άλλος. Ξεκινάμε μια διαμάχη η οποία δεν έχει τελειωμό και τελικά καταλήγουμε στο να χάνουμε την ουσία, να χάνουμε τις ψυχές μας, να γεμίζουμε τοξικότητα χωρίς λόγο. Πολλές φορές έχει τύχει και εμένα στη ζωή μου να προσπαθώ να εξηγήσω ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα, αλλά όντως να μην καταλαβαίνει. Και να μπαίνει σε μια διαδικασία ενός φαύλου κύκλου να αποδείξει ότι δεν είσαι ελέφαντας. Και τελικά να γίνεται ένας χαμός χωρίς λόγο και να χάνουν οι άνθρωποι ουσιαστικές στιγμές που θα μπορούσαν να ζήσουν μαζί, αγαπημένοι, χωρίς να έχουν αυτή την τοξικότητα και να βρίσκονται σε μια διαμάχη και να χάνουν την ουσία. Αυτό πραγματεύεται η Πίτσα Μεσέντες μέσα από δύο ζευγάρια και επίσης πραγματεύεται και την έλλειψη χρημάτων που μαστίζει την εποχή μας και οι άνθρωποι μπαίνουν σε διάφορες διεργασίες με τον εαυτό τους, πατώντας ίσως και την αξιοπρέπειά τους για να μπορούν να βγάλουν χρήματα. Κάνοντας εκπτώσεις δηλαδή, ακόμα και σε αυτό που αγαπάνε. Η ιστορία αυτή διαδραματίζεται ανάμεσα σε ένα ζευγάρι παπά και παπαδιάς, οι οποίοι μέσα από την καθημερινότητα και το βάλτομα της ζωής έχουν χάσει την επικοινωνία τους και ο καθένας προσπαθεί να βρει τον δρόμο του σε άλλες αγκαλιές, δημιουργώντας κωμικοτραγικά στοιχεία. Αυτό όμως κάποια στιγμή φανερώνεται και μπαίνουν σε μια άλλη διαδικασία με τον εαυτό τους, λέγοντας την πραγματική αλήθεια. Γιατί την πραγματική αλήθεια συνήθως δεν τη λέμε, την κρύβουμε, γιατί φοβόμαστε τον ίδιο μας τον εαυτό. Γιατί ο άλλος είναι καθρέφτης δικός μας και όταν τον βλέπουμε αγχωνόμαστε ή αισθανόμαστε ψυχολογική βία, όπως λένε πολλοί. Όταν βλέπουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ο καθρέφτης μας, αισθανόμαστε εμείς ψυχολογική βία. Αυτό πραγματεύεται η Πίτσα Μεσέντες με πάρα πολύ γέλιο και πάρα πολύ χαρά. Το έχει γράψει η Κατερίνα Βαρδάκα, παίζει η Κατερίνα Κλίνη, η Βαρβάρα η Αγουρίδα, ο Ηλίας ο Σαρδέλης και ο Γρηγόρης ο Κεντρινός. Εντάξει, έχεις τώρα αγαπημένους φίλους μες στο θίασο, τώρα να πω ένα πολύ μεγάλο, να δώσω ένα φιλί σε όλους και να πω καλή επιτυχία, θα τα πούμε βέβαια και αυτά. Ωραία. Έχετε πολύ ωραία ομάδα νομίζω. Όχι, είναι πολύ καλά παιδιά, είναι ζεστά παιδιά, προσπαθούν, είναι λίγο έτσι όπως το έχουμε ανεβάσει το έργο, έχει σουρεαλιστικά σημεία και περνάει με διαφορετικό τρόπο, είναι αρκετή η δουλειά. Και θα χαρώ πολύ να έρθετε όλοι να το δείτε στο Δήμο Κηφισιάς, στο Ανοιχτό Θέατρο Νέας Ερυθρέας, στις 24 Σεπτεμβρίου στις 8 η ώρα. Από εκεί μετά υπάρχει άλλη συνάντηση θεατρική? Υπάρχει συνέχεια και στο έργο αυτό, θα πάει σε κάποιο θέατρο το χειμώνα, αλλά κάνουμε και διοργανώνουμε σαν ομάδα Θρήσου, μια εκδήλωση για την ναυμαχία της Σαλαμίνας, αυτό το μεγάλο γεγονός που μας έδωσε τη δυνατότητα να είμαστε Έλληνες
από την άποψη ότι αν η Ελλάδα είχε σκλαβωθεί τότε στους Βαρβάρους ή στους Πέρσες, θα είχε χαθεί η αναγέννηση σε όλη την Ευρώπη, θα είχε χαθεί πολλά σημεία και η τέχνη δεν θα μπορούσε να αναβιώνει όπως αναβιώνει και εναρμονίζεται με το πνεύμα στη σημερινή εποχή. Θεωρώ ότι είναι ένα σημαντικό γεγονός, το οποίο πρέπει να το υμνούμε και να εξυμνούμε τους μεγάλους αυτούς ήρωες όπως το Θεμιστοκλή, που κατάφερε μέσα από το ξέχνασμά του να κερδίσει μια μάχη που ήταν χαμένη. Και είναι σημαντικό να περνάει στους ανθρώπους και σε εμάς ότι καμία μάχη δεν είναι χαμένη, αρκεί να προσπαθούμε με την ψυχή μας να λέμε πάντα την αλήθεια. Αγωνιζόμαστε, αυτό το μήνυμα κρατάμε και πολλά άλλα από όσα ενδιαφέροντα μας λέει εδώ ο Δημήτρης. Νιώθω πραγματικά ότι κάνω εκπομπή όπως το ραδιόφωνο. Είναι πάρα πολύ σημαντικά όλα και νομίζω ότι έρχεται ένα πολύ ωραίο φθινόπωρο και χειμώνας θεατρικός και θα μοιραστούμε πολλά όμορφα ταξίδια έτσι θεατρικά. Η τέχνη είναι αυτή που σου βοηθά να λες την αλήθεια. Είναι να εναρμονίζεσαι με τον εαυτό σου. Αν το ξέραμε πάντα αυτό και κρατούσαν όλοι οι άνθρωποι αυτή την προτεραιότητα στη ζωή μας, ίσως ο κόσμος να ήταν διαφορετικός. Γιατί δυστυχώς σήμερα έχουμε έρθει σε πολύ δύσκολες στιγμές. Οι άνθρωποι απομακρύνονται από την ουσία, απομακρύνονται από την ψυχή τους, χάνουν τον προσανατολισμό τους, δεν ακούνε, μπαίνουν σε μια διαδικασία και εγωισμών. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Πολλοί λένε τα εμβόλια, πολλοί λένε διάφορα τέτοια πράγματα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Πάντως ψυχολογικά είμαστε πολύ μη εναρμονισμένοι και χαμένοι. Και χρειαζόμαστε το γέλιο. Είναι σημαντικό ότι όλα αυτά τα δίνουν τα παιδιά και ο Δημήτρης μέσα από την κομμωδία. Γιατί νομίζω ότι το χρειάζεται ο κόσμος περισσότερο από κάθε τι αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή χρειάζεται ο κόσμος να γελάει. Επίσης η κομμωδία έχει το εξής σημαντικό σημείο. Μέσα από το γέλιο ο άνθρωπος αφήνεται ελεύθερο. Δεν μπαίνει στον ιδιαίτερο προβληματισμό του δράματος και αν έχεις τη δυνατότητα μέσα από αυτό το γέλιο να τον αφυπνίσει και να του περάσει διάφορους προβληματισμούς, νομίζω ότι είναι καλύτερος τρόπος για τη σημερινή εποχή. Ναι, τι να πούμε, είμαστε απόλυτα σύμφωνοι σε όλα. Δημήτρη, μετά από αυτά, τι άλλο σχέδιο? Καλά, θα τα ξαναπούμε. Μετά από αυτά έχω το εργαστήρι μου, προχωράω. Έχω ανεβάσει μια έτσι αναφορά στο Ρόμπερτ Τομά που αφορά την. Το είχαμε ξαναπεί αυτό. Το θυμάμαι και πέρυσι που το λέγαμε και είναι σημαντικό. Αφορά το δωμάτιο με τους μανδαρίνους. Και εκεί φαίνονται οι διάφορες. Ο Ρομπέρτο Τομά έχει τη δυνατότητα μέσα από τη μαύρη κομμωδία να αναπτύσσει διάφορα θέματα και να περνάει διάφορους προβληματισμούς με σάτυρα, γέλιο αλλά και καυστικότητα που δείχνει πάλι τους ανθρώπους αυτό ακριβώς το πρόβλημα που έχουμε. Άλλο να λέει ο άλλος, άλλο να καταλαβαίνει ο άλλος, άλλο να εισπράττει και ουσιαστικά κανένας να μην ξέρει κανέναν. Αυτό το θυμάμαι. Το είχαμε κάνει ένα φορά και νομίζω θα επανέλθουμε. Θα το ξαναπαρουσιάσουμε. Περιμένουμε από τον Δημήτρη να μας στείλει όλα τα σχετικά και γραπτός. Γιατί εδώ εντάξει μιλάμε, λέει πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και θα τα ακούσετε και στη συνέχεια. Και ξανά αυτό είναι το καλό με τα βίντεο. Επαναλαμβάνουμε και ακούμε πράγματα. Αλλά θέλουμε να τα δούμε και με φωτογραφίες και υλικό, οπότε ότι είναι. Θα το κοινοποιήσουμε και από τη Νέα Βλέα και από το Radio Terranova, γιατί οι σελίδες μας ακόμα υπάρχουν, δεν φεύγει ποτέ, και από το Μαριονάρτες θα τα δείτε. Από τη σελίδα μου κλασικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Κατερίνα. Τίποτα, εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Τι μήνυμα θες να δώσεις εδώ, μιας και βλέπουμε και τόσο κόσμο? Το μεταξύ, παιδιά, όσο μιλάμε, εγώ θέλω να παρατηρήσω το εξής. Είμαστε δύο άνθρωποι σε μια κρούλα. Έτσι, δεν είμαστε μες στη μέση. Έχει κόσμο, εννοείται. Ο κόσμος είναι από εκεί, καταλαβαίνεις και πόσο πολύ είναι. Πάει όπου να είναι. Είναι μαζοποιημένο. Έρχεται πάνω σου, ρε παιδί μου, δηλαδή δεν τους ενδιαφέρει. Δεν αφουγκράζονται τίποτα. Τίποτα, το βλέπεις, το ζεις και εσύ αυτό, να τα λέμε και αυτά, παιδιά, συγγνώμη. Εγώ χαίρομαι βέβαια που υπάρχει κόσμος εδώ. Εννοείται. Αν και πιστεύω ότι δεν είναι ουσιαστική η κίνηση, δηλαδή το λέω αυτό με. Έχει μια πολύ μεγάλη βάση. Δηλαδή το λέω ότι βγαίνουν για βόλτα και καλό είναι βέβαια αυτό, γιατί αφυπνίζονται μέσα από την έκθεση βιβλίου. Σίγουρα. Δεν είναι όμως το αμιγώς αναγνωστικό κοινό. Δεν είναι, όχι. Και καλό είναι βέβαια να υπάρχει μια αφύπνιση για το βιβλίο και γιατί στη σημερινή εποχή μέσα από τα μέσα που βέβαια μας βοηθούν για να ερχόμαστε σε επικοινωνία, έχουμε περάσει την αντίπερα όχθη της απομόνωσης.
και αυτό δημιουργεί και άλλα προβλήματα. Δημιουργεί λαθασμένες εικόνες. Ας πούμε, παραδείγματος χάρη, εγώ δεν θέλω να έχω επαφή με τους ανθρώπους μέσα από τα μέσα. Ναι. Όχι στα διαφήμιση του έργου. Όταν θέλω να μιλήσω με έναν Σαν άνθρωπο, ουσιαστική επαφή. θέλω να δω διαζώσεις. Έτσι. Γιατί μόνο έτσι βλέπεις την έκφρασή του, μόνο έτσι αφουγκράζει τα μάτια του, τη φωνή του. Μα εμείς τώρα είχαμε μιλήσει με τον Δημήτρη και είχαμε βρεθεί πιο πολύ διαδικτυακά μέσω ραδιοφώνου. Εντάξει, είχαμε μια επικοινωνία. Είναι τελείως διαφορετικό ότι ήρθαν εδώ και με την παρέα και όλα αυτά και αλλάζεις τελείως, αλλάζει η έκφρασή σου, αλλάζουν το πάντα. Δεν αντικαθίσταται η διαζώση στην επικοινωνία. Όχι, δεν αντικαθίσταται γιατί αντιλαμβάνεσαι την ενέργεια που σου περνάει ο άλλος, τη ζεστασιά, αν υπάρχει θέληση ή αν δεν υπάρχει. Μέσα από τα μέσα δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Και από τα μηνύματα πάλι δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Αυτό είναι ακόμα χειρότερο. Γιατί δεν ξέρεις τι γράφει. Δηλαδή γράφει κάτι ο άλλος και δεν μπορεί να το παρεξηγήσεις. Δηλαδή, αυτό δουλεύουμε με τα social media, αλλά ναι. Θεωρώ ότι οι ουσιαστικές σχέσεις πρέπει να είναι διαζώσεις. Και γι' αυτό και εγώ όταν θέλω να πω κάτι προσπαθώ, και πολλές φορές γίνονται και παρεξηγήσιμο γι' αυτό, προσπαθώ να βρεθώ με τον άλλον και ο άλλος μπορεί να το παρεξηγεί αυτό. Γιατί να βρεθείς? Όχι, καμία σχέση. Ναι, εγώ προσπαθώ να κάνω αυτό. Μας αρέσει, πραγματικά χαρήκαμε πάρα πολύ και όλες αυτές τις μέρες που είδαμε πολύ κόσμο και καλλιτέχνες και σήμερα ειδικά που ήρθαν και τα παιδιά εδώ να μιλήσουμε και για το έργο και για όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Κατερίνα, για όλα. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πολύ και εδώ καλή επιτυχία και πάλι και σε εσένα προσωπικά. Και στους τοπιούς, είπαμε πάλι, τους αγαπώ πολύ να τους το μεταφέρεις, θα το δούνε και όλες. Θα βγάλουμε φωτογραφίες, θα κάνουμε repost και εντάξει, αν δεν προλάβουμε να είμαστε 24, πιστεύω το χειμώνα θα σας δούμε σίγουρα. Χαίρομαι ιδιαίτερως για όλα. Και στο Επανειδήν, θα βγάλουμε και την είδηση, στο νέο podcast που θα γίνει, τα παιδιά θα είναι από τους πρώτους που θα έρθουν να πούμε, πιστεύω και τότε θα έχουμε και νεότερες εξελίξεις θεατρικές. Επίσης να πούμε ότι και αυτή η εκδήλωση της Λαμμαχίας Σαλαμίνας θα παρουσιαστεί στην Ευαγγελίστρια στις 25 Σεπτεμβρίου με διάλεξη και αναφορά και εκτός αυτό και παρουσίαση σκηνών και θα παρουσιαστεί και στο Μουσείο της Ύδρας στις 29. Είμαστε καλεσμένοι από το Μουσείο της Ύδρας να το παρουσιάσουμε εκεί και μέσω του Λιμενικού Σώματος. Πολύ, αυτά είναι πολύ σημαντικά, πολύ σημαντικές δράσεις, γιατί όντως δεν ξεχνάμε και την ιστορία μας, δεν ξεχνάμε και τα ιστορικά αυτά σημεία, γιατί δεν είναι μόνο η Αθήνα, δεν είναι μόνο η θεατρική κίνηση εδώ. Είναι όλη η Ελλάδα. Μα οι πηγές που αναπτύσσονται σε ένα θεατρικό έργο δεν είναι μόνο αυτές που βλέπουμε, κρύβονται και άλλα πράγματα μέσα. Όταν τα αναλύεις και τα βλέπεις, αρχίζει και προβληματίζεις τον κόσμο σε μια άλλη κατάσταση και του δημιουργεί συναίσθηση, δημιουργεί άλλη διεργασία στην πνευματική ανάπτυξη και προχωράει καλύτερα, πιστεύω. Και θέλω να πω ότι αν βάζαμε προτεραιότητα το θέατρο, ο κόσμος θα ήταν καλύτερο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Είναι συνισταμένη όλων των τεχνών. Δημήτρη, ευχαριστούμε πολύ και πάλι. Επανειδήν και θα ευχηθώ καλή βόλτα εδώ και στην έκθεση και μέσα στα βιβλία περάσαμε πολλά μηνύματα. Θα επανέλθουμε και προσεχώς. Καλή επιτυχία.